Καλησπέρα κυρίες και κύριοι σε ένα ακόμα δυνατά και ελληνικά. Ελπίζω να διαβάσετε μόνο τα δικά μας βιβλία, που είναι και πολύ σοβαρά. Αυτό το μήνα δίνουμε μόνο με 0,01 λεπτά αυτά τα δύο καταπληκτικά βιβλία. Η τελευταία μαύρη γάτα, κυρίες και κύριοι. Έχει όλες τις αποκαλύψεις μέσα. Εδώ. Γιατί ο Πούτιν σκότωσε όλες τις μαύρες γάτες. Και φεστιβάλ. Αυτό εδώ είναι ένα εκρηκτικό βιβλίο. Κοιτάξτε εδώ πέρα, ντοκουμέντα. Πώς ο Πούτιν περνούσε τις ελεύθερες του ώρες. Η κάμερα σε μένα. Λοιπόν, πρέπει να πω κάτι. Εδώ πέρα έχουμε πολλά βιβλία και τα μαζεύουμε σε σετ. Ένα σετ για να μάθετε να αποκωδικοποιείτε τους ρούνους. Εδώ πέρα είναι όλα. Και η γραμματική των ρούνων και το λεξιλόγιο των ρούνων και κείμενα με ρούνους. Εδώ πέρα το ωραίο βιβλίο με το φωτάκι που έχει τους ρούνους επάνω. Να, μπορείτε να γράφετε ρούνους. Να το, κοίτα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Η κάμερα σε μένα. Τελευταίο βιβλίο με το λεξικό αποκωδικοποίησης του Χάρι Πότερ. Πώς ο Πούτιν προσπάθησε να βοηθήσει τον Χάρι Πότερ να σκοτώσει τον άρχοντα του σκότους. Η κάμερα στο Χάρι Πότερ. Αυτό εδώ είναι ένα τέλειο σετ. Μόνο 0,01 λεπτά για να καταλάβετε τη χρεοκοπία του οίκου μας. Και αυτό εδώ είναι ένα δώρο για τους αγαπημένους μας αναγνώστες. Είναι το δικό μου προσωπικά αγαπημένο βιβλίο. Πάρτε και από μακριά. Να το εδώ.